Συμμετοχή εδώ στο Bollywood Festival με χορούς Bollywood. Τι μας λίγο δύο λόγια για τη δική σας συμμετοχή? Η δική μου συμμετοχή έχει να κάνει με τους χορούς που θα χορέψουν οι σχολές Μεγαλακάκη και εγώ συμμετέχω με την ασκοματούρα ή γκάιντα όπως τη λένε σε άλλα μέρη για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε τα χορευτικά. Η ασκοματούρα είναι ένα πάρα πολύ παλιό όργανο, υπάρχει σε όλα τα μέρη της Ελλάδας και λέγεται ασκοματούρα επειδή έχει τον ασκό και τη μαντούρα. Σε άλλα μέρη λέγεται γκάιντα και προέρχονται όλες αυτές οι λέξεις από τον άσκαυλο, την αρχαία λέξη άσκαυλος, ασκός και αυλός. Και πώς συνδυάζεται η μουσική αυτή με τους χορούς, με τον Bollywood δηλαδή? Δεν είναι δυνατόν να παρουσιάζει χορούς από όλο τον κόσμο αυτό το φεστιβάλ και να μην φιλοξενεί και τους όμορφους χορούς της πατρίδας μας. Ένα μέρος λοιπόν από τους όμορφους χορούς της πατρίδας είναι και η Κρητική, όπως ήταν και η Ποντιακή χθες και οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να συμπεριλάβει.